Είτε στο δρόμο περνάνε με βήμα γοργό στιβαρό, σημαίες στα χέρια κρατάνε για ένα σκοπό ιερό, για ένα σκοπό ιερό, για μια Ελλάδα μεγάλη, για μια πατρίδα θρανή. Τον αγώνα του έθνους μας δίνουν αγώνα η Ελλάδα και τιμή. Χρυσαυγίτες στο δρόμο περνάνε με βήμα γοργό στιβαρό, σημαίες στα χέρια κρατάνε για ένα σκοπό ιερό. Μεγαλώντας στην Ελλάδα της μεταπολίτευσης, από τα νεανικά μας χρόνια, είναι ορατά τα στοιχεία που έχουν διαβρώσει την ελληνική κοινωνία στο σύνολό της. Στα σχολεία, διδασκόμαστε για τα ρέα και τις ημέρες ψευτοπροοδευτικών αριστερών, αντί για τις ηρωικές πράξεις και τις ζωές των ηρώων του έθνους. Διδασκόμαστε για έναν δίθεν ρατσισμό και μια ξενοφοβία των Ελλήνων, αντί για την τιμή, την αξιοπρέπεια και την αγάπη για την πατρίδα. Είδαμε τους φίλους μας να χάνονται από τη μάστιγα των ναρκωτικών και το κράτος να σφυρίζει αδιάφορα. Τα πανεπιστημιακά ιδρύματα έχουν καταντήσει άνδρα εγκληματικότητας αρχοκομμουνιστικών στοιχείων. Η ανεργία έχει φτάσει σε δυσθεώρητα ύψη, διαμορφώνοντας ένα μέλλον αβέβαιο. Η επέλαση του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου ισοπαίδωσε την ήδη μαραζωμένη Ελλάδα. Στην Ελλάδα του Μνημονίου, η μόνη δύναμη αντίστασης είναι ο Λαϊκός Σύνδεσμος Χρυσή Αυγή. Καλούμε κάθε νέο και νέα να μας στηρίξουν στην προσπάθεια να πάρουμε πίσω την Ελλάδα που μας έκλεψαν. Θέλουμε πίσω την πατρίδα μας, ψηφίζουμε Χρυσή Αυγή. Οι εποχές που ζούμε είναι πολύ δύσκολες. Το έθνος μας μαραζώνει μέρα με τη μέρα. Αντιμετωπίζουμε ένα τεράστιο δημογραφικό πρόβλημα. Οι Έλληνες με τα βίας κάνουν ένα παιδί την ίδια στιγμή που οι λαθρομετανάστες πολλαπλασιάζονται ασταμάτητα. Η Ελληνίδα μητέρα και οι πολύτεκνες οικογένειες δεν χαίρουν καμίας βοηθείας. Είναι βέβαιο πως σε λίγα χρόνια θα είμαστε μειονότητα μέσα στην ίδια μας την πατρίδα. Οι Έλληνες, σκληρά εργαζόμενοι, τίμοι οικογενειάρχες, νέοι και ηλικιωμένοι, βλέπουν όλο όσο με κόπο έχτισαν να χάνονται μέσα από τα χέρια τους. Οι μεγαλύτεροι ανήμποροι να στηρίξουν τους νέους και οι νέοι, βλέποντας τα όνειρά τους να γκρεμίζονται, οδηγούνται σε συνεχή αδιέξοδα, στην απελπισία, ακόμα και στην αυτοκτονία. Η φτώχεια, η ανέχεια, η πείνα, οι άστεγοι συμπατριώτες μας στους δρόμους ήταν μέχρι χθες κάτι ανήκουστο. Σήμερα αποτελεί φαινόμενο καθημερινό. Ο τρόμος της εισαγόμενης εγκληματικότητας, των ναρκωτικών που εξαθλιώνουν την ελληνική νεολαία, των βιασμών, των φόνων, των γειτονιών μας που κατάδυσαν σφυγγοφολιές και εστίες μολύνσεως από ασθένειες μέχρι πρότινος εξαφανισμένες, είναι πολλά από τα προβλήματα που μαστίζουν τη σημερινή κοινωνία. Μέσα σε αυτόν τον δρόμο μας έχουν αναγκάσει να ζούμε. Με δόλιες τακτικές προσπαθούν να ορίσουν τις ζωές μας. Εμείς οι Έλληνες απαντάμε πως τις ζωές μας τις ορίζουμε μόνοι μας. Η Χρυσή Αυγή σας καλεί όλους να αγωνιστείτε μαζί μας ενάντια στο ζωφερό μέλλον το οποίο έχουν ετοιμάσει για μας και τα παιδιά μας, για να πάρουμε τις ζωές μας πίσω. Ελληνίδες και Έλληνες, έχω το θάρρος να σας κοιτώ στα μάτια, γιατί δεν είμαι ένας από αυτούς, από τους εκπροσώπους των παλαιών κομμάτων που σας κατάντησαν στο σημερινό χάλι. Η Χρυσή Αυγή είναι το λαϊκό εθνικιστικό κίνημα. Είναι το κίνημα του λαού που ανατέλει σαν αυγή χρυσή πάνω από την πατρίδα και φέρνει μια νέα ελπίδα. Θέλω καταρχάς να ευχαριστήσω θερμά μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου τους 440.992 Έλληνες και Ελληνίδες που στάθηκαν στο πλευρό της Χρυσής Αυγής, που γύρισαν την πλάτη στη λάσπη, στη βρώμα και τη δυσοδεία των επιτίδιων που θέλησαν να ανακόψουν τη δυναμική και ανωδική πορεία του εθνικιστικού κινήματος. Δεν μας συγχώρεσαν ποτέ ότι υψώσαμε τη γαλανόλευκη στην κατεχόμενη Αθήνα, στην κατεχόμενη Ελλάδα, ότι διεκδικήσαμε τα δίκαια των Ελλήνων ενάντια σε αυτό το διεφθαρμένο καθεστώς που αυτοί που σήμερα ισχυρίζονται ότι θα σας σώσουν είναι οι ίδιοι που έφτιαξαν. Και πάλι και σε αυτή την προεκλογική περίοδο, όπως και την προηγούμενη, η Χρυσή Αυγή προς δόξαν της ψευτοδημοκρατίας τους είναι αποκλεισμένη. Αυτοί που κρατάνε στα χέρια τους τα μέσα μαζικής ενημέρωσης δεν λογαριάζουν κανένα νόμο, καμιά οδηγία του Εθνικού Συμβουλίου Ραδιοτηλεόρασης. Μας έχουν στην πραγματικότητα αποκλείσει.
Όμως δεν μας έχουν αποκλείσει από τη δική σου καρδιά, Έλληνα και Ελληνίδα. Είμαστε σίγουροι ότι και το βράδυ της 17ης Ιουνίου, ενάντια στη λάσπη, ενάντια στην απόκρυψη, ενάντια στο βρώμικο πόλεμο, εκατοντάδες χιλιάδες Ελλήνων και Ελληνίδων θα σταθούν, θα προσμετρηθούν στο πλευρό της Χρυσής Αυγής, ενός κινήματος που αγωνίζεται για μια νέα Ελλάδα. Για μια Ελλάδα που δεν θα είναι η κατεχόμενη σήμερα χώρα, κατεχόμενη τόσο σε οικονομικό επίπεδο από τους παγκόσμιους τοκογλύφους, όσο και σε κοινωνικό επίπεδο από τα εκατομμύρια των λαθρομεταναστών που έχουν μεταβάλει κυριολεκτικά σε κοινωνικές ζούγκλες της πόλης και τα χωριά της Ελλάδος. Μόλις πριν λίγες μέρες δολοφονήθηκε έξω από την πόρτα του σπιτιού του ένας 29χρονος Έλληνας. Τα ίδια συμβαίνουν σε κάθε γωνιά της Ελλάδος, όλο και συχνότερα. Τι Πάτρα, τι Άγιος Παντελεήμονας, τι πλατεία Αττικής, τι πλατεία Βικτορίας, τι Βικτόρια, τι Θεσσαλονίκη. Παντού οι Έλληνες ζουν με τον δρόμο, κλειδωμένοι μέσα στα σπίτια τους, εν ονόματι ενός ψεύτικου ανθρωπισμού, ενός δήθεν αντιρατσισμού. Πρέπει οι Έλληνες να χάσουν την πατρίδα τους. Λοιπόν όχι. Η Χρυσή Αυγή αγωνίζεται και θα αγωνιστεί μέχρι τέλους για να ξαναγίνει η Ελλάδα ελληνική. Για να μην μείνει ούτε ένας παράνομος ξένος στη χώρα μας και επιτέλους να βρουν δουλειά τα Ελληνόπουλα που στέκουν άνεργα και μαραζωμένα την ίδια στιγμή που ξένοι τους κλέβουν τη δουλειά με μεροκάματα πείνας. Η κατάσταση στη χώρα έχει φτάσει στο απροχώρητο. Η διάλυση είναι κυριολεκτική, αλλά αυτοί οι οποίοι ζητούν την ψήφο σου είπαν ότι θα σε σώσουν με το περίφημο μνημόνιο. Και ειδού έχουν περάσει 2 χρόνια από την εποχή του μνημονίου και τίποτε δεν προχώρησε σε αυτή τη χώρα. Ο λαός εξαθλιώθηκε. Τα πάντα πηγαίνουν από το κακό στο χειρότερο. Σε εκλογές που έρχονται, Έλληνες και Ελληνίδες, έχετε μία επιλογή. Να πείτε ναι στην τιμή και στην αξιοπρέπεια. Ξέρω ότι στο πλευρό μας βρίσκονται αυτοί που προπαντός δοκιμάζονται από την κρίση, η οποία δεν είναι μόνο κρίση οικονομική, είναι κρίση αξιών, είναι κρίση ηθική. Ζούμε σε μια έρημο ιδανικών. Έχουν περάσει πια ανεπιστρεπτοί οι εποχές, δυστυχώς, αλλά εμείς θα αγωνιστούμε για να ξαναέλθουν, που ο Έλληνας είχε πάνω απ' όλα την πίστη και την πατρίδα του. Θα αγωνιστούμε με όλες μας τις δυνάμεις για να αποκτήσουν οι νέοι μας και πάλι ιδανικά δικαίωμα στην εργασία, για να ξαναανθήσουν και πάλι οι κήποι, να εγκατασταθεί η κοινωνική ασφάλεια στη χώρα. Το βράδυ της 17ης Ιουνίου ελπίζω να είναι ένα βράδυ θλιβερό για τους ανθέλληνες που εξουσιάζουν τη χώρα και να είναι και πάλι μια νικηφόρα ημέρα για το λαϊκό εθνικιστικό κίνημα. Ζητούμε την ψήφο σου, όχι για να γίνουμε επαγγελματίες πολιτικοί. Ζητούμε την ψήφο σου για να τελειώσουν οι επαγγελματίες πολιτικοί, αυτοί που σε κατάντησαν στη σημερινή θλιβερή κατάσταση. Ζητούμε την ψήφο σου για να κυματίσουν και πάλι οι περήφανες οι γαλανόλευκες στην πατρίδα από άκρη σ' άκρη, από Τενάρου μέχρι Εύρου και από την Κέρκυρα μέχρι το υπερήφανο Καστελόριζο των Ακριτών. Ζητούμε την ψήφο σου, όχι για να γίνουμε βουλευτές και να εξασφαλίσουμε κάποια προνόμια, αλλά να γίνουμε η πρωτοπορία ενός αγώνα εθνικού για την απελευθέρωση της πατρίδας. Ενάντια στους παγκόσμιους τοκογλύφους του μνημονίου, ενάντια στους λαθρομετανάστες και τους προστάτες τους, εναντίον όλων, ψηφίστε Χρυσή Αυγή για μια νέα Ελλάδα, εθνικιστική, ελεύθερη, υπερήφανη, δυνατή, για μια Ελλάδα χωρίς διαφθορά, χωρίς σκάνδαλα, για μια Ελλάδα ανεξάρτητη και ευτυχισμένη.